Πάμε στον κύριο Μέλανδρο Γκανά, ιδρυτής. LA Comics Festival. Φεστιβάλ με κόμιξ, λοιπόν, πραγματοποιήθηκε στη Λάρισα. Είναι το μεγαλύτερο σε διάρκεια στην Ελλάδα. Ακριβώς. Πάμε να μας πει περισσότερα ο κύριος Γκανά. Στην καλησπέρα μας, τι κάνετε? Καλησπέρα, τι κάνετε? Όλα καλά. Είναι αυτό το πρωτοποριακό. Το έχω πει πολλές φορές σε τέτοιου είδους συνδέσεις. Τη διαφορά κάνει αυτός που πάει να διαφέρει από τη μάζα και από τους υπόλοιπους. Και το έχετε πετύχει, νομίζω. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα εγώ έμενα και Κρήτη. Θέλω να το πω αυτό, 2 χρόνια στη Σιτία. Άρα, μ' ακούτε? Βέβαια, συνεχίστε, βέβαια. Άρα χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάω με εσάς. Εγώ είμαι και στο Comic-Con στην Αθήνα, σε μεγάλα φεστιβάλ, κάναμε και το Icon στην Κύπρο. Και όταν γύρισα στον τόπο μου στη Λάρισα, πάντα μου άρεσε ο τόπος μου και είπα να κάνω ένα φεστιβάλ το οποίο να μην μοιάζει με Αθήνα, Αμερική και όλα αυτά. Να ένα φεστιβάλ με κόμιξ που να συνδυάζω με πράγματα που έχει ο κάμπος. Μάλιστα. Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε έτσι κι αλλιώς, γιατί γίνεται Μάιο και έχει πολύ ζέστη. Άρα πρέπει να παίξουμε και με αυτό για να προετοιμάσουμε τους καλλιτέχνες μας. Απλά είναι 7 μέρες. Είναι πολύ μεγάλο το φεστιβάλ μας. Δηλαδή είναι το μόνο. Συνήθως τα φεστιβάλ είναι διήμερα και τρίμερα, που σου κούει Σαββατοκύριακο. Εμάς ξεκινάει όλη τη βδομάδα και έχουμε Δευτέρα έως Παρασκευή που είναι καθημερινές και δεν μπορούν να έρθουν οι φίλοι μας από μακριά. Έχουμε εκπαιδευτικά προγράμματα δωρεάν για τα σχολεία, θεσμούς και δομές της Θεσσαλίας, όλης της Θεσσαλίας. Και ξεκινάμε και με local artist, καλλιτέχνες που είναι από τον τόπο μας. Και Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή είναι το μεγάλο, ας πούμε, πανηγύρι. Όχι, ας πούμε, φεστιβάλ είναι πανηγύρι, άρα είναι το μεγάλο πανηγύρι που έρχονται από παντού. Έχουμε προβολές από το Thessaloniki Animation Festival, έχουμε διήμερα lives. Φέτος είχαμε και το Σολούπ επίσημο καλεσμένο. Μία γεμάτη έκθεση, εκδήλωση. Αλλά μία γεμάτη εκδήλωση, η αλήθεια είναι. Και κατά τη γνώμη μου, κύριε Γκανά, η αξία των κόμικ είναι διαχρονική. Ναι. Δεν θα το πάρω ιστορικά από πότε ξεκίνησαν τα κόμιξ ή άμα αυτά που ήταν στις σπηλιές ήταν κόμιξ, αλλά γενικά ναι, τα κόμιξ είναι διαχρονικά. Τα κόμιξ είναι από τις τέχνες που όλοι μας έστω και μία φορά, όπως με τη μουσική, έχουμε διαβάσει ένα κόμιξ. Σε κάποια φάση της ζωής μας Σωστά. Έχουμε πιάσει ένα Mickey Mouse, ένα Έχετε να μας δείξετε κάτι, δεν ξέρω, έχετε ετοιμάσει κάτι, θέλετε να έχετε κάτι μπροστά σας? Εγώ είμαι σε ένα δωμάτιο γεμάτο κόμιξ. Εδώ πέρα έχω γεμάτο κόμιξ. Να σας δείξω τώρα βιβλία. Εμένα μου αρέσουν πιο πολύ αυτά, που είναι όταν ήμουν 16-17 χρονών. Διάβαζα Μιλάλ. Εδώ έχουμε τον κατάλογο το φετινό του LA Comics Festival, που έχουμε, είναι ο κατάλογος και μέσα έχει και τα έργα από τις συμμετοχές. Όπως βλέπετε, είχαμε μία έκθεση που λέγεται Καρκαμπίλα. Ο Καρκαμπίλα στον τόπο μας σημαίνει η πολύ ζέστη κάτω από τον ήλιο, στον κάμπο. Μάλιστα. Κύριε Γκανά, ο κόσμος διαβάζει σήμερα κόμιξ, οι νέοι. Εσείς μεγαλώσατε, όπως μας είπατε, στα 16 σας διαβάζατε και έχετε και μία πολύ μεγάλη συλλογή. Και για ποιους λόγους πρέπει κάποιος να πιάσει τα χέρια του ένα κόμικ? Ναι, αφού μιλάμε. Αναγνώσεις, αναγνώστες και αναγνώστριες, εννοείται, κόμιξ, σήμερα είναι το 20-30% από αυτούς που έρχονται στα φεστιβάλ και αγοράζουν κόμιξ. Δηλαδή τα κόμιξ, επειδή τα τελευταία χρόνια έγιναν ένα τέχνη, σίγουρα ως τέχνη αρχίζει και αποκτάει ένα καινούργιο κοινό, ως τέχνη και αυτή δημιουργεί ένα καινούργιο industry, μια καινούργια βιομηχανία και όλα αυτά. Αλλά κόμιξ, όπως διαβάζαμε εμείς, ας πούμε, πριν γίνει τέχνη, που για μας τα πάντα τέχνη, τα πάντα είναι τέχνη, είναι πάρα πολύ λίγο το κοινό. Η αλήθεια είναι. Αλλά είναι αυτό που λέμε, ότι γίνονται φεστιβάλ όπως γίνεται το δικό μας, όπως γίνεται σε 2 μέρες στην Κρήτη, ένα διήμερο φεστιβάλ με κόμιξ, που Μάλιστα. εκπαιδεύουμε τον κόσμο για να σιγά σιγά να αποκτήσει καλύτερη επαφή με τα κόμιξ, να μάθει τη γραμματική. Εγώ εύχομαι, κύριε Γκανά, αυτές οι πρωτοβουλίες σας να γίνουν θεσμός και ξεκινήσει αυτή η φιλοσοφία. Και ένα πολύ μεγάλο μπράβο και σε εσάς. Δεν είναι εύκολη υπόθεση η διοργάνωση ενός τέτοιου φεστιβάλ, η αλήθεια είναι, που σε πολλές περιπτώσεις ξεπερνάει και τα σύνορα της, τα όρια της Λάρισας, της Ελλάδας γενικότερα.
Καλή επιτυχία για το μέλλον, αυτό έχω να πω εγώ. Σε ρομαντικούς ανθρώπους που δεν ξεχνούν τα παιδικά τους χρόνια και θέλουν να δώσουν και την περίφημη σκυτάλη στην επόμενη γενιά. Έτσι είναι. Γι' αυτό και έχουμε κάνουμε και με ντόπιους καλλιτέχνες για να Μάλιστα. μπορέσουμε σιγά σιγά να φύγουμε εμείς από τη σκηνή και να έχουμε Τέλεια. Τους μαθητές είναι μπροστά. Την καλησπέρα μας. Και εμείς από εδώ σας θέλουμε αγάπη να είστε... και καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά κύριε Γκανά. Λοιπόν, και με τα κόμικ εκεί της Λάρισσας, πιο επίκαιρα από ποτέ, διαχρονικά, ποιος δεν έχει διαβάσει. Τι έχεις διαβάσει. Που πάει βέβαια, εγώ στις καλές εποχές. Που στυνόμασταν στα περίπτερα. Mickey Mouse εννοείται, ακόμα η σειρά είναι σε εξέλιξη και υλοποιείται. Τεν-τεν, ο αγαπημένος μου. Και, και τίποτα, εκεί μένω, εντάξει, δεν ήμουν εκεί πολύ. Αστερίξ, όχι. Λιγότερα, έχω διαβάσει ένα-δύο. Οι 12 μύθοι, νομίζω. Το Αστερίξ. Ναι, οι μύθοι που ήταν, ήταν κάτι με 12. Άσε να το βρούμε και μετά το break θα σου απαντήσω. Η θεή του Ολύμπου, κάτι τέτοιο ήταν. Θα το βρούμε και θα επιστρέψουμε την απάντηση. Λοιπόν,